Πόσα μπαλάκια έριξα συνολικά? Για να σκεφτώ. 5 στο Γιάννη, 3 μετά στον Πέτρο, 10 επειδή αστοχούσα συνέχεια στα μισά του γύρου. Περίπου 30 σύνολο. Άρα με κάποιους γρήγορους υπολογισμούς έριχνα 1,8 μπαλάκια κάθε 5 λεπτά. Δεν το λες και κακό, αλλά σου χρειαζόταν λίγο παραπάνω οικονομία. Ένσταση! Με πέρχει όταν ήμουν σε σημείο εκτός ζώνης. Ήταν λάθος, έχω μάρτυρα. Δεν το δέχομαι σε καμία περίπτωση, όχι. Είχαμε κάνει κάποιες συμφωνίες που δεν τηρήθηκαν και σκοπεύω να το φτάσω στα άκρα. Παιδιά, αυτό μετράει σαν κάρδιο, έτσι. Γιατί σήμερα έχω πάει μόνο μία ώρα για βάρη το πρωί και έλεγα να το συνδυάσω. Να ξέρετε, έχω υπολογίσει ότι και με περίπου 400 θερμίδες αναγύρω. Αρκεί να είμαστε ενεργοί και ευκίνητοι. Παιδάκια, λίγο ησυχία σας παρακαλώ. Λίγο να συνοηθούμε, παρακαλώ πολύ. Ποιος μίλησε? Άννα, εσύ? Όχι, από σένα δεν περίμενα να προκάλεσε τέτοιο μπάχαλο εδώ στην ομάδα. Έλα ρε παιδιά μου, λίγο να αργαρωθούμε ήσυχα και ωραία. Ναι, αλλά αν το δούμε συνολικά όλο το παιχνίδι, λίγο ρε παιδιά. Νομίζω κερδίσαμε ηθικά. Είχαμε σωστή οργάνωση και πιστεύω ότι όλη η έκβαση ήταν win-win. Κανένας δεν έφυγε δυσαρεστημένος. Και αυτό έχει σημασία. Δεν λειτουργεί καθόλου. Από την ώρα που το πήρες, δηλαδή δεν έχει κάνει τίποτα. Σίγουρα δεν σου έπεσε κάτω. Μισό λεπτό, νομίζω ξέρω τι φταίει. Να σου πω, το έκλεισε και το ξανά άνοιξες. Εγώ λέω ότι είσαι ένας από αυτούς. Ποιος? Για πες μου στα σχόλια το επάγγελμά σου.